Για παράδειγμα ο θυμός, έτσι, το θυμικό που λέμε του ανθρώπου δεν είναι κακό από μόνο του, έτσι, είναι μία δύναμη που έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο. Θυμώνει και δεν μπορεί να κυριαρχήσει τον εαυτό του. Αυτόματα δηλαδή, χωρίς καν να σκεφτεί, έχει αρπαχτεί και έχει αρπάξει και τον άλλον, ας πούμε. Τσακώνεται, έτσι, αρπάζεται, βρίζει, βλαστημάει κλπ. Και αρπάζεσαι. Λοιπόν, θα πρέπει πριν πας στο επικίνδυνο τόπο, έχεις μια συνάντηση με κάποιον και ξέρεις ότι αυτός ο κάποιος μπορεί και να σε ρεθίσει ή μάλλον μόνο σε ρεθίζεσαι, δεν φταίει ο άλλος, αλλά εκείνος, ας πούμε, μπορεί να σου δώσει κάποιες αφορμές. Ένας που οργίζεται, που θυμώνει, έτσι, πρώτα ταράζεται η καρδιά του, η ψυχή του. Έχει μέσα του, έτσι, αυτή την αναστάτωση. Βλέπεις κάνει κάτι ο άλλος, λες μέσα σου, κοίταξε το τι κάνει τώρα και εμένα δεν με σκέφτεται.